Καλησπέρα. Είμαι ο Βαγγέλης από το Goal Analysis και μαζί θα παρουσιάσουμε το δεύτερο επεισόδιο του Scout Eyes, όπου θα σας παρουσιάσουμε άλλους δύο νέους παίχτες και το κοινό που έχουν αυτοί οι συγκεκριμένοι σημερινοί παίχτες που διαλέξαμε είναι ότι και οι δύο κλήθηκαν στην εθνική τους ομάδα και μάλιστα πήραν και χρόνο συμμετοχής. Ας δούμε ποιοι είναι οι δύο παίχτες. Είναι το Extreme, ο Μπράιαν Σαραγώσα, ο οποίος αγωνίζεται στη Γρανάδα, ένας δεξιοπόδαρος, ο οποίος αγωνίζεται στα αριστερά της επίθεσης για την ομάδα της Γρανάδας, παρόμοια περίπτωση με τα δύο τελευταία Extreme που είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, και αυτός inverted winger, δηλαδή με ανάποδο πόδι παίζει την πλευρά. Και ο δεύτερος που έχουμε διαλέξει είναι ένας κεντρικός μέσος, ένας Βέλγος, ο Άρτουρ Φερμέρεν, ο οποίος έχει κλείσει τα 18 τον περασμένο Φλεβάρι και έκανε μάλιστα την πρώτη του συμμετοχή πριν από λίγες μέρες με την Εθνική Βελγίου. Ο Φερμέρεν αγωνίζεται στην Adverb και πιστεύω ότι οι φίλοι της ΑΕΚ που είχαν παρακολουθήσει τα παιχνίδια θα το θυμούνται στον άξονα της βελγικής ομάδας. Πάμε όμως γρήγορα να δούμε τις καρτέλες. Αυτός είναι ο Μπράιαν Σαραγώσα. Όπως βλέπετε, είναι γεννημένος το 2001, 9 Σεπτεμβρίου, 1,64 ύψος, δεξί πόδι, αριστερό winger, αριστερό extreme δηλαδή. Χρηματιστηριακή του αξία, όπου το έχουμε πάρει από το Transfermarkt, είναι στα 8 εκατομμύρια και είναι διεθνής με την Ισπανία. Μία συμμετοχή έχει, την έκανε πριν από λίγες μέρες στον αγώνα απέναντι στη Σκωτία, όπου μπήκε στο δεύτερο ημίχρονο και κατάφερε να βοηθήσει την ομάδα του να κερδίσει 2-0. Λίγα λόγια για αυτόν τον παίχτη είναι ότι είναι ένας σύγχρονος παίχτης αλάνας και μπορεί να χαρακτηριστεί ποδοσφαιρικός αλήτης, διότι έχει το απαραίτητο θράσος και θάρρος να πηγαίνει σε πολλά ένα εναντίον ενός και να τριπλάρει με κάθε πιθανό και απίθανο τρόπο. Είναι πολύ καλό στην τρίπλα εν κινήσει, αλλά και συστατική, πράγμα που μας δίνει ότι έχει πολύ καλή επιτάχυνση και είναι ταχυδυναμικός. Και μάλιστα ένα από τα ωραία χαρακτηριστικά που έχει είναι τα τελειώματα με το εξωτερικό, τα οποία τα είχαμε συνηθίσει από τον Κουαρέσμα. Εδώ τα βλέπουμε και με τον Σαραγώσα, ο οποίος έχει πετύχει ένα πολύ όμορφο γκολ με τη Γρανάδα στη φετινή σεζόν έξω από τη μεγάλη περιοχή. Να πούμε ότι ο συγκεκριμένος παίκτης είναι ένα πρότυπο εξέλιξης, διότι τα τελευταία 3 χρόνια έχει αγωνιστεί στις 3 εθνικές κατηγορίες της Ισπανίας και μάλιστα αυτό δείχνει ότι η εξέλιξή του και η πρόοδος του και η δουλειά που έχει ρίξει ανταμείβονται με την καταπληκτική χρονιά που κάνει φέτος και με την κλίση του στην Εθνική Ισπανίας. Ας δούμε λίγο τα στατιστικά του για φέτος. Έχει παίξει σε 9 παιχνίδια, δεν ήταν σε όλα βασικός, έχει ξεκινήσει στα 5 και μάλιστα να πούμε ότι στα περισσότερα εξ αυτών έχει παίξει αριστερό εξτρέμ και σε 1 ή 2 έχει παίξει στην κορυφή της επίθεσης. Νομίζω 1 ήταν βασικός, όπου είχε παίξει με τη Μαγιόρκα. Σε αυτά τα 9 παιχνίδια έχει αγωνιστεί 592 λεπτά, έχει σκοράρει 5 γκολ, έχει μοιράσει 1 assist και έχει δεχθεί και 1 κίτρινη κάρτα. Μία νέα καρτέλα που προσθέσαμε είναι αυτή όπου ουσιαστικά βλέπουμε τι κάνουν συγκεκριμένος παίχτης στις φάσεις παιχνιδιού και αναλύουμε και λίγο τα φυσικά του προσόντα. Όσον αφορά την επίθεση, να κάνω μια παρένθεση να πω ότι οι στατικές φάσεις συμπεριλαμβάνονται μέσα στην επίθεση και στην άμυνα. Οπότε δεν υπάρχει ξεχωριστό πινακάκι. Αν δούμε κάτι που αφορά τις στατικές φάσεις, θα μπαίνει εκεί μέσα. Συγκεκριμένα στην επίθεση, ο Ζαραγώσα υποδέχεται την μπάλα στα πλευρά και του αρέσει είτε να στην κλείνει, γιατί παίζει και με ανάποδο πόδι, και να δημιουργεί καταστάσεις. Ψάχνει πολύ το ένας εναντίον ενός, είναι το παιχνίδι του, του αρέσει. Όσοι θα παρακολουθήσετε βίντεο στο YouTube που υπάρχουν, θα δείτε ότι είναι ένας μανιώδης τριπλαδόρος. Νομίζω κάποιες φορές δεν έχει φρένο, αλλά στα θετικά του είναι ότι είναι απρόβλεπτος και μπορεί να αλλάξει το ρυθμό στην επιθετική ζώνη. Στα αρνητικά του, το μόνο που βρήκαμε επιθετικά είναι ότι μερικές φορές οι αποφάσεις του στο τελικό τρίτο είναι ή επιπόλαιες ή υπερβολικές ή δεν υπάρχουν καν. Οπότε αυτό είναι ένα αρνητικό που έχει. Αμυντικά, τέτοιου τύπου παίχτες δεν περιμένουμε να δούμε αρκετά πράγματα. Τακτικά θα μαρκάρει σε άμυνα χώρο που του πει ο προπονητής. Αυτό κάνει, πρεσάρει ελάχιστα.
κυρίως το μυαλό του βρίσκεται στην επιθετική μετάβαση, για πώς θα πάρει την μπάλα ή πώς θα κινηθεί για να μπορέσει να βοηθήσει την ομάδα του στις αντιπιθέσεις που θα προκύψουν. Μεταβάσεις, αυτό που είπαμε προηγουμένως, κίνηση στο χώρο για εκμετάλλευση ταχύτητάς του. Να πω ότι εδώ γίνονται δύο πράγματα. Ή θα πάρει την μπάλα και θα κινηθεί με την ικανότητα που έχει στο ένας εναντίον ενός και στις τρίπλες, ή θα κινηθεί στην πλάτη της άμυνας και με την ταχύτητά του θα δεχτεί μια μεγάλη μπαλιά ή μια κάθετη μπαλιά για να μπορέσει να τελειώσει. Και όταν χαθεί η μπάλα στην αμυντική μετάβαση, απλά προσπαθεί να την ανακτήσει άμεσα. Πάμε στα φυσικά του χαρακτηριστικά. Η ευκινησία που έχει και ο ρυθμός που δίνει όταν έχει την μπάλα είναι εξαιρετικά, όπως και η ταχύτητα. Σε αυτό, με την ταχύτητα δεν έχω βάλει την επιτάχυνση, αλλά υπάρχει επιτάχυνση. Δηλαδή το πρώτο βήμα, η έκρηξη που κάνει είναι απίστευτη και λόγω ύψους θεωρούμε ότι είναι λίγο αδύναμος και σε κάποιες μονομαχίες έχει κάποια θέματα. Εδώ είναι σε μέσο όρο αναπαιχνίδι τα στατιστικά του. Βλέπουμε επιχειρεί σχεδόν 3 τρίπλες ανά αγώνα, πάρα πολλές. Έχει 3 έντρες πάλι ανά αγώνα, δηλαδή προσπαθεί να βοηθήσει τους συμπαίκτες του. Θα δούμε ότι δεν είναι πολύ καλό το στοιχείο του όσον αφορά την αποτελεσματικότητα σε αυτό το τομέα, στην κατηγορία. Επιχειρεί 1,2 σουτ, εμπιστεύεται το πόδι του. Γι' αυτό είτε μέσα από την περιοχή είτε απ' έξω δεν διστάζει, θα σουτάρει. Και μάλιστα μετά στην επόμενη καρτέλα που θα δούμε το ποσοστό επιτυχίας που έχει, δικαιολογεί και το expected goal, το οποίο είναι 2,3 και έχει πετύχει 5 goal, είναι ουσιαστικά 2,7 μονάδες παραπάνω από αυτά τα προβλεπόμενα goal που έπρεπε να πετύχει, διότι έχει πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό ευστοχίας στο στόχο. Τα tackling 0,6 επιχειρεί ανά αγώνα, τίποτα το ιδιαίτερο, και τα κλεψίματα 0,1, πάρα πολύ χαμηλό. Είπαμε στο αμυντικό κομμάτι, είναι πάρα πολύ υποδέστερος στους απαίχτες. Και εδώ πάμε στο επί της 100, αυτό που σας έλεγα. Κοιτάξτε το shoot που έχει. Τα shoot είναι 72%, δηλαδή από όσα shoot επιχειρεί, τα 72% πηγαίνουν στο στόχο. Γι' αυτό και έχει πάρα πολλά γκολ. Ένα πάρα πολύ καλό είναι και οι τρίπλες, σχεδόν μία στις δύο είναι πετυχημένες με 49%. Αυτό που σας έλεγα για τις έντρες, ότι επιχειρεί 23% βρίσκουν στόχο. Δεν αποτυπώνεται και πολύ καλά, διότι βλέπουμε ότι και το expected δεν είναι κάτι υψηλό που έχει, και οι πάσεις του θα μπορούσαν να ήταν σε πολύ πολύ καλύτερο ποσοστό. Όμως μιλάμε για ένα παίχτη ο οποίος ρισκάρει και είναι σε ζώνες όπου γενικότερα υπάρχει ένα ρίσκο. Το είχαμε δει και με τον προηγούμενο extreme, το Rooney. Και στις μονομαχίες θεωρώ ότι είναι ένα πολύ καλό ποσοστό, το 50%. Γενικότερα ένας παίχτης ο οποίος παλεύει και δεν τα παρατάει. Με πολύ καλή περίπτωση. Σαν goal ανάλυση τη βαθμολογούμε 7,5 στα 10, θα μπορούσαμε και 8. Ο λόγος είναι ότι έχει κάνει γρήγορα το ξεπέταγμα. Η ηλικία του είναι καλή. Απλά θεωρώ ότι με τη χρονιά που κάνει, η μεταγραφή που θα έρθει και θα έρθει σύντομα, να δούμε πόσο μπορεί να σταθεί σε μια μεγαλύτερη ομάδα και σε ένα πιο ανταγωνιστικό επίπεδο στην ομάδα που θα πάει. Δεν ξέρω αν θα είναι αυτή η Μπαρτσελόνα, η Ρεάλ, ποια θα τον πάρει, αλλά από εκεί και πέρα μετά δυσκολεύουν τα πράγματα. Στη Γρανάδα θα φαίνεται, αλλά όταν θα μετακινηθεί σε άλλη ομάδα, εκεί θα πρέπει να δείξει την ικανότητά του. Πάμε τώρα στον επόμενο μας παίχτη. Αυτός είναι ο Άρτουρ Φερμέρεν, ένας 18χρονος γεννημένος το 2005, 7 Φεβρουαρίου, 1,80 ύψος, δεξιοπόδαρος κεντρικός μέσος. Είναι διεθνής και αυτός με το Βέλγιο. Πριν από λίγες μέρες πήρε τη συμμετοχή στην νίκη του Βελγίου επί της Αυστρίας, ολιγόλυπτη συμμετοχή. Είναι ένας παίκτης ο οποίος πραγματικά έχει πάρα πολύ ποιότητα και το potential του θεωρούμε ότι είναι σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Λίγα λόγια για αυτόν τον παίκτη. Πιστεύουμε ότι ίσως είναι από τα πιο ολοκληρωμένα χαφ στην ηλικία κάτω των 20 και διαθέτει απίστευτες τοποθετήσεις, το position του είναι απίστευτο, έχει πολύ καλή εναλλαγή ρυθμού, εξαιρετικά χειρουργικά μαρκαρίσματα και tackling, αν και το ποσοστό του δεν είναι τόσο επιτυχημένο, αλλά στο να ανακτεί μπάλες είναι εξαιρετικός. Αυτό που τον κάνει πάρα πολύ δυναμικό για τη θέση του είναι η ικανότητά του και η ακρίβεια που έχει στην πάσα του, τόσο σε μικρές, μεσαίες και μεγάλες μεταβιβάσεις, δηλαδή έχει πλουραλισμό όσον αφορά την πάσα, και θα το δούμε παρακάτω, και
φέτος, σε σχέση με πέρυσι που συγκρίναμε και τα στατιστικά του, βλέπουμε ότι σουτάρει πολύ πολύ καλύτερα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Μάλλον φαίνεται ότι δούλεψε αυτό. Λίγα πράγματα για τους αριθμούς του φέτος είναι ότι έχει αγωνιστεί σε 15 παιχνίδια, 1.342 λεπτά συνολικά σε όλες τις διοργανώσεις, Champions League, προκριματικά, Βελγικό Πρωτάθλημα και Super Cup Βελγίου. Έχει μοιράσει 2 assist, έχει πετύχει 1 γκολ και έχει δεχθεί και 2 κίτρινες κάρτες. Λίγα πράγματα όσον αφορά τον τρόπο παιχνιδιού του. Στην επίθεση συμμετέχει ενεργά στο build-up της ομάδας του. Αυτό που σας λέγαμε, επειδή με το ρυθμό του και με τις πάσεις του είναι ικανός να προωθεί την μπάλα με ποικιλία, αυτό που γράφουμε αμέσως μετά, δηλαδή μπορεί να περάσει την μπάλα τόσο στα μεσοδιαστήματα όσο και στα κανάλια τα εξωτερικά στις ανοιχτές πλευρές. Επίσης δεν εκβιάζει καταστάσεις, εφόσον δει ότι δεν θα περάσει κάτι, δεν θα το ρισκάρει, και αν υπάρχει κάτι το οποίο υστερεί, είναι οι σέντρες του, έχει πάρα πολύ χαμηλό ποσοστό σε ό,τι έχει επιχειρήσει. Στα αμυντικά, εξαιρετικές τοποθετήσεις, εξαιρετικές, βοηθάει πάρα πολύ την ομάδα του με τον τρόπο που στείνεται μέσα στο χώρο ευθύνης του που έχει. Πολύ καλά tackling και ανακτήσεις. Κινείται μάλιστα και πλάγια αρκετές φορές για να υποστηρίξει είτε τα back είτε τα extreme της πλευράς. Αυτό που υπάρχει ένα θέμα είναι στο ψηλό παιχνίδι. Ίσως αυτό έχει να κάνει και με το σωματότυπό του που είναι αρκετά αδύνατος, γιατί δεν θεωρούμε ότι είναι πολύ κοντός. Το 1,80 είναι ένα καλό ύψος για κεντρό. Στις μεταβάσεις συμμετέχει με άμεσο παιχνίδι, δηλαδή με μεγάλες μεταβιβάσεις. Θα δείτε ότι έχει πάρα πολύ καλό ποσοστό ευστοχίας όσον αφορά τις μεγάλες μεταβιβάσεις στην επόμενη καρτέλα. Όσον αφορά τις αμυντικές μεταβάσεις, εκεί έχει πολύ καλές τοποθετήσεις και είναι πάντα έτοιμος για άμεση ανάκτηση και για counter pressing, δηλαδή να επανακτήσει. Έχει πολλές ανακτήσεις, θα το δείτε πάλι στην επόμενη καρτέλα. Είναι παίχτης ο οποίος δίνει μια ασφάλεια στους παίχτες του στην επίθεση να κάνουν το κάτι παραπάνω, ακόμη και να χάσουν την μπάλα, γιατί ξέρουν ότι έχει πολύ καλή αντίδραση στις αμυντικές μεταβάσεις. Τα φυσικά του χαρακτηριστικά, είναι αρκετά ευκίνητος και έχει και πολύ ωραίο ρυθμό όταν έχει την μπάλα στα πόδια. Δεν είναι τόσο γρήγορος, αλλά επειδή έχει πολύ καλή τεχνική, δεν επηρεάζεται. Η αντοχή του είναι και αυτό στα συν. Στα αρνητικά του είναι η δύναμη και ίσως και η ελτικότητα. Αλλά πιστεύω ότι αν δουλευτεί η δύναμη θα μπορέσει να γίνει καλύτερος και σε θέματα που αφορούν το ψηλό παιχνίδι. Εδώ, αυτό που σας λέγαμε πριν, ότι σε μέσο όρο αριθμούς πάντα ανά παιχνίδι, βλέπετε ότι ανακτεί σχεδόν 8,3 μπάλες ανά αγώνα. Πάρα πολύ μεγάλος αριθμός. Δείχνει ότι είναι καταλυτικός για την ομάδα του. Πολύ καλές και ο αριθμός των key passes, όπου ουσιαστικά αυτό που σας λέγαμε ότι έχει πολύ καλά πόδια και περνάει πολύ καλές πάσεις στους συμπαίχτες του. Οι τρίπλες του είναι 1,3 τρίπλες ανά αγώνα. Μια χαρά είναι για κεντρό. Και θα δείτε μετά ότι έχει και πολύ καλό ποσοστό. Κλέβει 1,5 μπάλες ανά αγώνα και καθαρίζει 1,3 πάλι ανά αγώνα. Τα σουτ που κάνει είναι μισό σουτ ανά αγώνα, αλλά έχει πετύχει ένα γκολ, έχει καλή ευστοχία σε αυτό. Πάμε στην επόμενη καρτέλα. Ωραία, εδώ είμαστε. Βλέπετε 90% στις τρίπλες, 88% στις συνολικές πάσες και 80% είναι το L-passing που γράφω, είναι long passes, δηλαδή οι μεγάλες μεταβιβάσεις, που δείχνει ότι πόσο σημαντικός είναι στις επιθετικές μεταβάσεις για άμεσο παιχνίδι. Πάρα πολύ καλό είναι και το shoot του 1 στα 3 πηγαίνει στο στόχο. Εξαιρετικός και στις μονομαχίες στο έδαφος. 50% θεωρείται καλός. Δεν είναι πολύ καλός οι εναέρειες μονομαχίες, αλλά είπαμε, εκεί υπάρχει ένα θέμα, ίσως είναι περισσότερο θέμα μυϊκό και όχι τόσο το ύψος. Αυτά. Ο συγκεκριμένος παίκτης παίρνει ένα 8,5 στα 10. Θεωρούμε ότι έχει αρκετά μεγάλη προοπτική να τον δούμε σε κάποια μεγάλη ομάδα των κορυφαίων πρωταθλημάτων και κυρίως της Premier League και μετά της Ισπανίας. Θυμίζει λίγο τον Kevin De Bruyne, αλλά σε λίγο πιο πίσω θέση, σαν ένα εξαροχτάρι. Είναι μια καλή περίπτωση και πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα μας απασχολήσει. Ωραία. Αυτά είναι δύο παίκτες που διαλέξαμε σε αυτό το Scout Eyes. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια, αν συμφωνείτε, αν τους έχετε δει, αν θα θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο σε αυτά που αναλύουμε. Όπως και να έχει, είμαι ο Βαγγέλης. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.